Κοριζή. Περιμένουμε λίγα λεπτά ακόμα, προκειμένου να συνδεθούν Βεβαίως. και οι υπόλοιποι και ξεκινάμε. Σε περίπου 3 με 4 λεπτά ξεκινάμε. Ωραία, νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Καλησπέρα σε όλους. Ονομάζομαι Γιάννης Καλτσής και είμαι μέλος της Διεύθυνσης Καινοτομίας Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμη webinar της διαδικτυακής πλατφόρμας InnoAgora, που σκοπό έχει την ενίσχυση του ελληνικού οικοσυστήματος των startups. Είναι μεγάλη μας χαρά σήμερα να καλωσορίζουμε τον κύριο Κοριζή, founder της εταιρείας Βιοποικιλό, να μας μιλήσει για την αναγεννητική γεωργία και τη γεωργία του άνθρακα. Καλησπέρα σας. Ε, Πολύ Προτί... καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα απλά να αναφέρω το εξής. Τυχόν οποιαδήποτε ερώτηση μπορεί να υποβληθεί στο chat και θα απαντηθεί κατά τη διάρκεια της συζήτησής μας. Επιπρόσθετα, το σημερινό webinar μαγνητοσκοπείται και θα είναι από αύριο διαθέσιμο και στην ιστοσελίδα του InnoAgora καθώς και στα social media της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας. Και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Ο λόγος σε εσάς, κύριε Κοριζή, αν θέλετε να ξεκινήσετε. Πολύ ωραία. Οπότε, αρχικά να κάνουμε μια έτσι εισαγωγή για την εταιρεία, έτσι, 30 δευτερολέπτων. Στην εταιρεία εμείς εφαρμόζουμε την εμπειρία και την τεχνογνωσία μας σε θέματα engineering, finance, αναγεννητικής καλλιέργειας και γεωργίας άνθρακας, θέματα τα οποία θα μιλήσουμε και σήμερα, και αρκετή εξειδίκευση σε θέματα βιωσιμότητας και κυκλικής οικονομίας. Οπότε συμβουλεύουμε και startups και εταιρείες και οργανισμούς. Συμμετέχουμε σε ευρωπαϊκά προγράμματα καινοτομίας και εκπαίδευσης, και έτσι έχουμε χτίσει ένα ενδιαφέρον δίκτυο διεθνών και εγχώριων σχέσεων. Τώρα να κάνω share την παρουσίαση. Και να ξεκινήσουμε. Ωραία.
Οπότε το θέμα μας είναι αναγεννητική καλλιέργεια και η γεωργία άνθρακα. Ουσιαστικά είναι ένα νέο μοντέλο καινοτόμου διαχείρισης γης, που θα δούμε γιατί είναι επίγον, γιατί διορθώνει πολλά σημαντικά θέματα και προκλήσεις της τωρινής και κατάστασης και της κατάστασης στο εμπόριο και στη γη. Τη δομή της αρχικά θα πούμε γιατί έχει σημασία τώρα. Μετά θα πούμε κάποια πράγματα για το τι είναι αναγεννητική καλλιέργεια, ποια είναι η διαφορά της με το συμβατικό μοντέλο, και θα συνεχίσουμε με την γεωργία άνθρακα και τα ωφέλη για τον παραγωγό. Εκεί θα πούμε λίγο και λεπτομέρειες για τη διαδικασία, χωρίς όμως να μπαίνουμε σε τεχνικά πολλή ζητήματα, γιατί κατανοώ ότι το κοινό εδώ δεν είναι όλοι γεωπόνοι και γεωργοί. Και μετά έτσι θα κλείσω με 1-2 points σχετικά με τις ελληνικές μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τις startups και γιατί αυτή η αλλαγή, όχι μόνο η καλλιέργεια, αλλά όλο το μοντέλο του βιώσιμου αγροδιατροφικού τομέα, παράγει πολλές καινούργιες ευκαιρίες. Γενικά, βλέπουμε και στα νέα αυτόν τον καιρό υπάρχουν αρκετά ζητήματα στον αγροτικό τομέα. Υπάρχουν και τα περιβαλλοντικά θέματα όμως. Το 40% της ελληνικής γης είναι υποβαθμισμένο. Πάνω από 50% είναι σε ρίσκο ερημοποίησης ή υποβάθμισης. Το 80% της κατανάλωσης του νερού στη χώρα πραγματοποιείται από τον αγροτικό τομέα, οπότε είναι ένα μείζον θέμα. Και όσον αφορά το μοντέλο, έτσι, το business κομμάτι του αγροτικού τομέα, ένα 30% έχει ήδη χαθεί στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, ακριβώς επειδή πολλά δεν είναι βιώσιμα. Και επίσης η εγχώρια, το ΑΕΠ δηλαδή, και πάλι πέφτει με πολύ μεγάλους ρυθμούς. Τώρα κάποια έτσι γενικότερα νούμερα. Στην Ελλάδα το 1 τρίτο του πληθυσμού είναι αγροτικός. Έχουμε περίπου 700.000 ανθρώπους που ασχολούνται με την αγροτική παραγωγή. Έχουμε μικρό μέσο κλήρο, περίπου στα 50 με 70 στρέμματα είναι η μέση ιδιωτική έτσι, το ownership, είναι η έκταση. Και έχουμε κάποια θέματα όσον αφορά την έλλειψη εκπαίδευσης στον αγροτικό τομέα, την μέση ηλικία των αγροτών που είναι ανεβασμένη σε σχέση με το ευρωπαϊκό μέσο όρο. Και φυσικά έχουμε και το θέμα το οικονομικό, ότι τα τελευταία χρόνια έχουν αλλάξει πολύ οι ισορροπίες στα κόστη και στις εισρωές, με αυξημένη την ενέργεια, αυξημένα τα λοιπάσματα, και αυτό δημιουργεί έτσι ένα πολύ μεγάλο θέμα στους περισσότερους γεωργούς. Τώρα, όσον αφορά τα παραγόμενα προϊόντα, στην Ελλάδα υπάρχουν πολλές ευκαιρίες για να παραχθούν νέα προϊόντα και από τροφή την οποία παράγουμε στην Ελλάδα, αλλά και πάλι την εισάγουμε. Δηλαδή, εισάγουμε κάποια προϊόντα που θα μπορούσαμε, αλλάζοντας το μοντέλο ή συγκαλλιεργώντας, και εδώ δημιουργεί ευκαιρίες και αυτό που θα πούμε, που λέγεται αναγεννητική καλλιέργεια, να δημιουργούνται ευκαιρίες για συγκαλλιέργεια, οπότε να αυξηθεί και η παραγωγή και η εξαγωγή. Τώρα, να δούμε... Συγγνώμη, τώρα. Στο προηγούμενο slide κάτω αριστερά μας αναφέρεται κάποια προϊόντα και κάποιες χώρες προέλευσης. Δηλαδή πατάτες, ντομάτες, λεμόνια. Για να καταλάβω, δηλαδή, αυτές είναι το επίπεδο εισαγωγών από τις εν λόγω χώρες. Ναι, είναι το επίπεδο εισαγωγών εν λόγω χώρες. Οπότε, για παράδειγμα, έχουμε πάρα πολλά σπεριδοειδή, π.χ. λεμόνια, και παρόλα αυτά οι εισαγωγές από Αργεντινή και Τουρκία όλο και αυξάνονται. Μετά το ίδιο κάνουμε ντομάτες, πατάτες. Επίσης, παρόλο που έχουμε πολύ μεγάλες βιομηχανίες που χρησιμοποιούν και μεταποιούν σόγια, σχεδόν όλη η χρήση σόγιας γίνεται από εισαγόμενη σόγια. Οπότε και εδώ με μοντέλα σαν το αναγεννητικό που συνδυάζουν καλλιέργειες, μπορούν να δώσουν παραπάνω, να αυξηθεί η παραγωγή και παράλληλα να τονώσουν σημαντικά το εισόδημα των αγροτών. Ναι, σωστά. Υπάρχει κάποια άλλη... Γενικά, εννοείται οποιοδήποτε, άμα θέλει να με διακόψει ή να πει κάποια ερώτηση, με χαρά να το συζητάμε. Εγώ το έχω γράψει και στο chat, οποιοδήποτε θέλει να υποβάλει μια ερώτηση και απευθείας στο chat και θα τη θέτουμε υπόμνηση σας. Ωραία. Πολύ ωραία. Οπότε τώρα πάμε να δούμε λίγο έτσι ένα τυπικό παράδειγμα προβλημάτων, που αυτό είναι ουσιαστικά ότι η γη είναι πάρα πολύ συμπιεσμένη, στεγνώνει πολύ γρήγορα
και υπάρχει πολύ μεγάλη διάβρωση. Και αυτό είναι ένα από τα αποτελέσματα χρόνιας συμβατικής μονοκαλλιέργειας. Και αυτό δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, είναι παντού. Έχουμε 2 παραδείγματα, ένα από την Αυστραλία και ένα από Βόρεια Ελλάδα, Κιλκής, και αυτά είναι και ενός συνεργάτη και όλας της εταιρείας, όπου πριν τη μετάβαση στη συμβατική καλλιέργεια ήταν αυτό που τυπικά βλέπει κάποιος κάποια στιγμή στο χωράφι του, αφού το έχει οργώσει, αφού το έχει σπείρει, αφού το έχει θερήσει, που σπάει το έδαφος, γίνεται έτσι σαν τσιμέντο ουσιαστικά. Και αυτό, ένας από τους βασικούς λόγους, είναι και το βαθύ όργωμα και ο τρόπος με τον οποίο κάθε φορά που αλλάζει η εισοδιά ουσιαστικά ερημοποιείται από θρεπτικά συστατικά και από μικροοργανισμούς και από ζωντανές ρίζες το έδαφος, οπότε σκληραίνει και γίνεται σαν άμμος. Σε αντίθεση με την αναγκητική καλλιέργεια, ουσιαστικά υπάρχει πολύ περισσότερη πρασινάδα, έτσι πολύ μη επιστημονικά λέγοντάς το, αλλά αυτό δίνει πολύ έμφαση στην ζωντάνια του έδαφος, οπότε υπάρχουν πολύ περισσότερα θρεπτικά συστατικά στη μεγαλύτερη διάρκεια του χρόνου και ουσιαστικά σταδιακά κάθε χρόνο αναβαθμίζεται το έδαφος, γίνεται πιο έφορο, κρατάει πιο πολύ νερό. Οπότε υπάρχουν κάποια πολύ σημαντικές αλλαγές στο πριν και μετά τη μετάβαση σε αναγκητικό μοντέλο. Τώρα λίγο πιο συγκεκριμένα μπαίνουμε στο θέμα μας. Τι είναι η αναγεννητική γεωργία? Είναι ένα σύστημα παραγωγής. Το focus είναι η βιώσιμη και η παραγωγική γεωργία. Οπότε ο σκοπός δεν είναι μόνο περιβαλλοντικός, αλλά είναι και η σταθερή, ασφαλής και αυξημένη παραγωγή. Στο κέντρο έχει την βελτίωση του εδάφους, οπότε η υγεία του εδάφους, αυτό το soil health, είναι στο κέντρο όλων των επιλογών και των διαδικασιών. Επίσης, μεγάλο κομμάτι είναι αποκατάσταση της βιοποικιλότητας, οπότε θέλουμε να έχουμε πιο πολύ και πλούσια ζωή και στο έδαφος, αλλά και στο χωράφι. Με μικροοργανισμούς, με ζώα και συμπερίληψη ζώων στις διαδικασίες και με ωφέλιμα έντομα. Επίσης, ενισχύει αυτό που λέμε τις οικοσυστημικές υπηρεσίες. Οπότε είναι οποιαδήποτε άλλη αξία παράγεται από ένα υγιές περιβάλλον. Η δέσμευση και αποθήκευση άνθρακα, και αυτό είναι γιατί ένας από τους βασικούς δείκτες υγιούς εδάφους είναι ο οργανικός άνθρακας, οπότε αυτό είναι κάτι που το κρατάμε και θα το αναλύσουμε και αργότερα. Η ποιότητα του νερού, συγκρατείται περισσότερο νερό, φιλτράρεται καλύτερα, μειώνεται οι εκροές στα ποτάμια και στη θάλασσα, οπότε ξανά τονώνεται και ο υδροφόρος ορίζοντας και έτσι μειώνεται και η διάβρωση. Ένα από τα μεγάλα προβλήματα της ελληνικής γης είναι ότι ουσιαστικά είναι η διάβρωση των εδαφών. Οπότε και εκεί η αναγεννητική καλλιέργεια προσφέρει κάποιες σημαντικές αλλαγές. Τώρα, στο δεξί κομμάτι του slide είναι κάποιες βασικές διαδικασίες που περιλαμβάνονται στο αναγεννητικό μοντέλο. Το πρώτο είναι η αμεμψίσφορα. Ουσιαστικά ότι δεν καλλιεργείται ποτέ το ίδιο φυτό κάθε χρόνο στο ίδιο έδαφος. Υπάρχει δηλαδή εναλλαγή και αυτό είναι ανάλογα με το έδαφος, ανάλογα με το κλίμα, ανάλογα με την στρατηγική της παραγωγής του αγρότη. Πάντα εναλλάσσεται με φυτά που το ένα υποστηρίζει το άλλο, ανακάμπτει το έδαφος από θρεπτικές ουσίες που μπορεί να έχει τραβήξει η προηγούμενη εισοδιά και έτσι υπάρχει μια αναπλήρωση και ανακύκλωση θρεπτικών συστατικών. Μετά, άλλη μια βασική διαδικασία είναι τα φυτά κάλυψης. Οπότε εδώ υπάρχουν ειδικά φυτά τα οποία είτε από μόνα τους είτε σε συνδυασμό σπέρνονται και κρατάνε το έδαφος πάντα πράσινο και πάντα ζωντανό. Άλλα συστήματα είναι το silvopasture, το δασολιβαδικό όπως λέγεται στα ελληνικά, όπου εκεί συνδυάζουμε και τα δέντρα με πόδι φυτά και την κτηνοτροφία. Και μετά είναι η αγροδασοπονία, το agroforestry. Οπότε εκεί συνδυάζονται δέντρα, βασικές καλλιέργειες και επικονιαστές. Και αυτά μπορεί να συνδυαστούν με διαφορετικές βασικά καλλιέργειες. Το agroforestry μπορεί να δουλέψει και με καλαμπόκι και με βαμβάκι, σιτάρι και ελαιοχοσπόρους. Τώρα πάμε να δούμε τις 5 βασικές αρχές. Η αναγεννητική καλλιέργεια σε αντίθεση ή σαν επόμενο μοντέλο από τη συμβατική καλλιέργεια έχει αυτές τις 5 αρχές. Δεν υπάρχει κάτι απόλυτο. Όλα αυτά διαμορφώνονται ανάλογα με το περιβάλλον, ανάλογα με το είδος και τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει ένα έδαφος, ανάλογα με το τι θέλει να σπείρει, δηλαδή τη στρατηγική του κάθε αγρότη. Και είναι αυτές οι βασικές 5 αρχές. Το πρώτο είναι
ελαχιστοποιούμε τη διαταραχή του εδάφους. Οπότε, ο σκοπός της αναγεννητικής είναι να ζωντανέψει τόσο πολύ το έδαφος, ώστε να μειωθούν οι εισρωές σε λιπάσματα και φυτοφάρμακα, και ξέρουμε τι αρνητικές επιπτώσεις έχουν και στην υγεία και στην ποιότητα της τροφής αυτά. Επίσης, να ελαχιστοποιηθεί το όργωμα. Στην αναγεννητική καλλιέργεια, ο σκοπός είναι το όργωμα να είναι το πολύ μέχρι 8 με 10 εκατοστά. Σε αντίθεση με την τωρινή διαδικασία που μπορεί να είναι 20-25 εκατοστά, οπότε γίνεται ένα απότομο reset σε ό,τι θρεπτικά, συστατικά και μικροοργανισμούς έχει χτιστεί στο έδαφος κατά τη διάρκεια της μίας σοδιάς. Η δεύτερη είναι η διαρκής κάλυψη. Εκεί ουσιαστικά υπάρχουν αυτά τα cover crops που ξαναζωντανεύουν το έδαφος, δεσμεύουν ωφέλιμες ουσίες από την ατμόσφαιρα και ετοιμάζουν ουσιαστικά το έδαφος για την επόμενη σοδιά. Η άλλη βασική αρχή είναι η αμυψισφορά που αναφέραμε στο προηγούμενο slide. Οπότε υπάρχει πάντα μια εναλλαγή καλλιεργειών. Μία ενισχύει την άλλη, ετοιμάζει για την επόμενη σοδιά ή ουσιαστικά προστατεύει το έδαφος από ουσίες που μπορεί να έχουν συγκεντρωθεί από την προηγούμενη σοδιά. Η τέταρτη αρχή είναι η ενσωμάτωση ζώων, οπότε το σωστό, ας πούμε, αναγεννητικό μοντέλο ξαναφέρνει τα ζώα στη φύση. Δηλαδή, εμείς στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολύ μεγάλο πληθυσμό εγωπρόβατων, έχουμε πολύ ισχυρή κτηνοτροφία, ιδιαίτερα στη Βόρεια Ελλάδα. Ουσιαστικά όλο αυτό το ωφέλιμο κομπόστ που παράγεται είναι πολύ χρήσιμο και υπάρχουν τρόποι να εναλλάσσονται τα ζώα με στοχευμένη στόχευση αντίστοιχες σε συγκεκριμένες χρονικές περιόδους, ώστε είτε να ανακατεύουν το έδαφος, είτε να το ξαναζωντανεύουν με την κοπριά και ουσιαστικά να κάνουν κάποιες διαδικασίες που εναλλακτικά θα έχουν μεγάλο κόστος, είτε σε εισρωές, είτε σε διαδικασίες για τον αγρότη. Η πέμπτη αρχή είναι ότι επιδιώκει το μοντέλο να διατηρεί την οργανική ύλη και να αυξάνει πάντα την οργανική ύλη στο έδαφος. Οπότε τα υπολείμματα των καλλιεργειών δεν αφαιρούνται και καίγονται, μπορούν να κομποστοποιηθούν, μπορούν να χρησιμοποιηθούν για κάλυψη. Υπάρχουν πάρα πολλές χρήσεις που ουσιαστικά και πάλι ο σκοπός είναι να αυξάνεται η οργανική ύλη και να δημιουργεί ένα πιο ανθεκτικό έδαφος, ένα πιο ζωντανό έδαφος. Αυτές οι 5 αρχές δεν είναι απόλυτες και ο σκοπός πάντα είναι από ένα έδαφος που μπορεί να είναι σε μια κανονική κατάσταση ή υποβαθμισμένη, να δημιουργηθεί μια πορεία στον χρόνο, δηλαδή ένα πλάνο, το οποίο σιγά σιγά να βάζει όλο και περισσότερες από αυτές τις χρήσιμες διαδικασίες για να μειώνονται οι εισρωές, να μειώνεται η εντατικότητα της καλλιέργειας όπως είναι στο σημερινό μοντέλο και να μειωθεί το κόστος στον αγρότη και να αυξηθεί ουσιαστικά το έδαφος, το κέρδος. Τώρα πάμε λίγο στις αγορές δέσμευσης διοξιδίου. Θα ξεκινήσω από το γενικό κομμάτι και μετά θα μπούμε στο κομμάτι της γεωργίας άνθρακας. Πολλοί από εσάς γνωρίζετε, αλλά εγώ θα τα επαναφέρω έτσι, θα τα κάνω ένα summary γρήγορο. Ουσιαστικά, ποιος αγοράζει το διοξίδιο που λέμε ότι υπάρχουν αυτές οι αγορές μονάδων άνθρακα? Είναι εταιρείες με στόχους net zero, που ουσιαστικά ρηπαίνουν και θέλουν να ισορροπήσουν τις εκπομπές τους, αγοράζοντας μονάδες από εταιρείες που μπορεί να δεσμεύουν διοξίδιο από την ατμόσφαιρα. Είναι οι βιομηχανίες υψηλών εκπομπών, κυρίως, είναι οργανισμοί που θέλουν ένα πιστοποιημένο θετικό αποτύπωμα. Τώρα, ποιος πουλάει? Ουσιαστικά, στη συγκεκριμένο παράδειγμα γεωργών και της γεωργίας άνθρακας, είναι οι αγρότες που μέσω της μετάβασης στην αναγεννητική καλλιέργεια, που αυξάνει τον οργανικό άνθρακα στο έδαφος, πιστοποιούν, μετράνε τις ποσότητες διοξιδίου και άνθρακα που δεσμεύονται στο έδαφος και αυτές μπορούν να τους πουλάνε στις εταιρείες που έχουν ανάγκη από αυτή την υπηρεσία. Οπότε είναι οι μεμονωμένοι αγρότες, μπορεί να είναι γεωργικές εταιρείες που έχουν μπει σε αυτή τη διαδικασία μέσα στο δίκτυο των αγροτών του, μπορούν να πουλάνε μονάδες διοξιδίου στην αγορά. Τώρα, οι εταιρείες που αγοράζουν, γιατί πληρώνουν? Υπάρχουν διάφοροι λόγοι. Ο πρώτος είναι ότι υπάρχουν νομικές προϋποθέσεις, οπότε υπάρχει ανάγκη να συμμορφωθούν με κάποιες ESG νόμους και κανονισμούς που είναι είτε σε διάφορες χώρες, είτε να είναι πανευρωπαϊκούς.
Μετά, η διαδικασία του να μπει ένας μεγάλος οργανισμός που μπορεί να είναι στο χρηματιστήριο ή να έχει πολλές διαφορετικές δραστηριότητες, είναι ότι κάνοντας μία ανάλυση για το περιβαλλοντικό, το κοινωνικό και το governance, το αποτύπωμα, δηλαδή την ESG ανάλυση, μαθαίνει και όλα τα ρίσκα που μπορεί να έχει και περιβαλλοντικά σε μια εταιρεία. Οπότε, μπαίνοντας σε αυτή τη διαδικασία, να καταλάβει μια εταιρεία όλο το ESG μοντέλο της και να εξισορροπήσει τους ρήπους της με αγοράς της μονάδας άνθρακας, μειώνει διάφορα ρίσκα στις διαδικασίες της. Επίσης, ο άλλος λόγος που μπορεί να πληρώνουν κάποιες εταιρείες να αγοράζουν τις μονάδες είναι επειδή έχουν επαφές με καταναλωτές σαν όλους μας και να θέλουν να έχουν ένα πιο πράσινο αποτύπωμα, να έχουν να είναι πιο υπεύθυνοι ουσιαστικά εταιρείες στις όλες τις διαδικασίες τους. Τώρα, πώς μπορεί να λειτουργεί αυτή η αγορά της δέσμης διοξειδίου, πώς μπορεί δηλαδή κάποιος να παράγει αυτές τις μονάδες. Πολύ σημαντικό έχουν οι πιστοποιήσεις, που αυτές δίνουν τη δυνατότητα σε κάποιον να μετράει με πολύ σωστό τρόπο και επιστοποιημένο τις αλλαγές στο έδαφος, δηλαδή από την αρχική κατάσταση, πόσο διοξίδιο, πόσος άνθρακας δεσμεύεται κάθε χρόνο, να επαληθεύεται από ανεξάρτητους φορείς, αυτό να πακετάρεται στην μορφή carbon credits και αυτό και μετά μέσω αγορών συγκεκριμένων να μπορεί να αλλάζουν χέρια αυτές οι μονάδες από αυτούς που παράγουν αυτές τις μονάδες που δεσμεύουν δηλαδή τον άνθρακα στο έδαφος στις εταιρείες που θέλουν να τις αγοράσουν. Τώρα, τι είναι η γεωργία άνθρακα? Τα ωφέλη ουσιαστικά στον παραγωγό είναι μέσω της μετάβασης στην αναγεννητική γεωργία και σε αυτό το μοντέλο και μέσω της αύξησης του οργανικού άνθρακα που δημιουργείται. Υπάρχουν τα εξής αποτελέσματα. Δεν θα μπω σε όλα γιατί θα αφιερώσουμε πολύ χρόνο, θα τα πω απλά ονομαστικά. Αλλά ένα από τους βασικούς λόγους πάνω αριστερά βλέπουμε ότι είναι αντοχή στην ξηρασία και περιορισμός της διάβρωσης. Και αυτό είναι γιατί ουσιαστικά το έδαφος αρχίζει να γίνεται όλο και πιο μαύρο, όλο και πιο βαθύ και γίνεται ένα πολύ πηχτό σφουγγάρι. Οπότε το ποσοστό νερού που συγκρατάει είναι εκατοντάδες φορές περισσότερο από ένα έδαφος που καλλιεργείται με συμβατική μονοκαλλιέργεια. Το δεύτερο είναι ακριβώς επειδή υπάρχει πολύ σημαντική σημασία, παίρνονται σε τακτά χρονικά διαστήματα αποτελέσματα του εδάφους, του φυτού, δείγματα για το ποσοστό διοξιδίου, ποσοστό άνθρακα στο έδαφος. Οπότε ο αγρότης έχει αρχίσει να έχει ένα πολύ πλούσια δεδομένα για την παραγωγή του, για τη γη του και ουσιαστικά όλες τις διαδικασίες τους. Και αυτή μπορεί να πιστοποιηθεί και μπορεί να ανταμοιφθεί γι' αυτό. Το τρίτο είναι η οικονομική ανταμοιβή. Όσο περισσότερο άνθρακας αποθηκεύεται, τόσο μεγαλύτερη ανταμοιβή. Επίσης, ακριβώς επειδή η μετάβαση στην αναγεννητική καλλιέργεια οδηγεί σε λιγότερες εισρωές από χημικά και εντομοκτώνα, δημιουργείται και μια υψηλότερης ποιότητας παραγωγή, θα είναι οργανική ή παραπάνω από το οργανικό. Και επίσης υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες ότι δείχνουν ότι οι προϊόντα που παράγονται με την αναγεννητική καλλιέργεια είναι και πιο υγιεινά και πιο nutritionally dense, οπότε είναι πιο πυκνά σε θρεπτικά συστατικά. Το άλλο βασικό, κάτω αριστερά, στη δεύτερη γραμμή αριστερά, είναι η αύξηση της αξίας της γης. Ουσιαστικά αυτό αυξάνει την παραγωγικότητα, κάνει ένα έδαφος το οποίο είναι πιο ανθεκτικό στις κλιματικές αλλαγές και στις ακραίες συνθήκες, οπότε έχει και πιο καλά revenue streams. Το επόμενο point, τα υψηλότερα κέρδη, το αναλύσαμε, ουσιαστικά μειώνονται αρκετά εισρωές. Οπότε το bottom line είναι ότι τα κέρδη αυξάνονται για τους αγρότες. Μετά, μέσα από τα δίκτυα και τους οργανισμούς που υποστηρίζουν την αναγεννητική καλλιέργεια, δημιουργείται και μια καινοτόμα ομάδα αγροτών που ουσιαστικά τους νοιάζει ο περιβαλλοντικός τρόπος διαχείρισης, τους νοιάζει το περιβάλλον και επενδύουν το χρόνο και το μυαλό τους και την ενέργειά τους σε κάτι που ωφελεί και το περιβάλλον αλλά και τους ίδιους. Οπότε και αυτό έχει μια υπεραξία για τους αγρότες που αρχίζουν να γυρνάνε προς αυτήν την κατεύθυνση. Και κάτω δεξιά είναι το χαμηλότερο κόστος. Ουσιαστικά
αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα που έχει το οικονομικό μοντέλο στην Ελλάδα, που λόγω του μικρότερου κλήρου υπάρχουν κάποια κόστη τα οποία είναι δυσανάλογα σε σχέση με άλλες χώρες που υπάρχει πολύ μεγαλύτερη οικονομία κλίμακα. Αυτή είναι έτσι μια περίληψη για τα ωφέλη της γεωργίας άνθρακας στον παραγωγό. Έτσι επιγραμματικά αναφέρω κάποια brands που στηρίζουν την αναγεννητική καλλιέργεια. Τα τελευταία χρόνια, ακριβώς επειδή το μοντέλο παγκοσμίως, το αγροτικό δεν δείχνει ότι πάβει να είναι βιώσιμο και περιβαλλοντικά και οικονομικά, υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες που μέσα από τις διαδικασίες της ανάλυσης του ESG έχουν καταλήξει ότι παράγοντας αναγεννητικά προϊόντα, ουσιαστικά μοντέλα με πρώτες ύλες που είναι από αναγεννητική καλλιέργεια, δεν είναι μόνο ότι παράγεται καλύτερη ποιότητα του προϊόντος, π.χ. στην περίπτωση του βαμβακιού, υπάρχουν ξένες εταιρείες που έχουν έρθει σε επαφή με Έλληνες βαμβακοπαραγωγούς και αγοράζουν όλο και περισσότερα αναγεννητικό βαμβάκι, ακριβώς επειδή αυτό παράγει πιο ανθεκτική ίνα, πιο λεπτή, πιο μακριά και πιο δυνατή ίνα. Οπότε δεν είναι μόνο ότι έχει καλύτερο αποτύπωμα στον γεωργό όσον αφορά το εισόδημά του, αλλά έχει καλύτερη ποιότητα προϊόντος. Μετά είναι πολλές εταιρείες σαν την Nestlé, σαν την Danone, σαν το Body Shop, που θέλουν να έχουν ένα πιο περιβαλλοντικά και κοινωνικό θετικό πρότυπο. Και υπάρχουν και πάρα πολλές εταιρείες, π.χ. η Carlsberg, η PepsiCo, που είναι με τα ποτά και τις μπύρες, που και αυτοί επενδύουν σε προγράμματα αναγεννητικής καλλιέργειας για τους αγρότες των δικτύων τους, όχι μόνο για να έχουν καλύτερο προϊόν, αλλά και για να έχουν ένα πιο καλό περιβαλλοντικό και κοινωνικό αποτύπωμα. Και οι εταιρείες, αυτή είναι μια πολύ μικρή λίστα, όλο και περισσότερο αυξάνεται ο αριθμός των εταιρειών και των μεγάλων, πολύ αναγνωρίσιμων εταιρειών που υποστηρίζουν ουσιαστικά τη μετάβαση στην αναγεννητική γεωργία και στη γεωργία άνθρακα. Εταιρείες σαν την British Airways, και υπάρχουν και άλλες εταιρείες που είναι αεροπορικές, αγοράζουν μονάδες από γεωργία άνθρακα. Οπότε υπάρχει και αυτό το κομμάτι των αγοραστών σε αυτή την εικόνα. Πάνω σε αυτό υπάρχει τώρα μια ερώτηση που υπέβαλε ένας. Αρχικά υπάρχει σήμερα διαδικασία πιστοποιημένης μέτρησης του χωραφιού, και η δεύτερη είναι και αν υπάρχει κάποια διαδικασία πώλησης carbon credit για τον Έλληνα γεωργό. Και στα δύο η απάντηση είναι ναι. Υπάρχουν διάφορες πλατφόρμες οι οποίες δέχονται γεωργούς και τους καθοδηγούν στη μετάβαση στο αναγεννητικό μοντέλο και στη γεωργία άνθρακα, και αυτές οι πλατφόρμες ουσιαστικά τους καθοδηγούν και μετράνε το ποσοστό του άνθρακα που αυξάνει στο χωράφι και ο αγρότης ανταμείβεται αντιστοίχως. Και θα μπω και σε λεπτομέρεια σε επόμενο slide γι' αυτό, οπότε θα το καλύψω και μετά. Και το δεύτερο είναι και για τον Έλληνα γεωργό υπάρχει η απάντηση αυτή, και η απάντηση είναι ναι. Με την εταιρεία μας, το Βιοποίκυλο, έχουμε μια αποκλειστική αντιπροσώπηση μιας τέτοιας πλατφόρμας από το εξωτερικό, και ουσιαστικά εμείς συμβουλεύουμε και καθοδηγούμε αγρότες στην Ελλάδα, αρχικά από εκτατικές καλλιέργειες, δηλαδή βαμβάκι, ζωοτροφές, ηλίανθους κλπ, στη μετάβασή τους στην αναγεννητική καλλιέργεια και στη γεωργία άνθρακα. Οπότε αυτό είναι κάτι που είναι μία από τις βασικές δραστηριότητες και της δικής μας εταιρείας, και φυσικά θα χαρώ μετά το call να συζητήσουμε παραπάνω. Αυτό το slide έχει πολλές πληροφορίες, οπότε δεν θα τις καλύψουμε όλες. Ωστόσο, πολύ έτσι επιγραμματικά, θα κάνει λίγο focus στο κομμάτι του κόστους που μειώνεται για τον αγρότη και για τα κέρδη. Ουσιαστικά, κάθε από τις μία στήλες που βλέπουμε, βελτιωμένη δομή εδάφους, καλλιέργεια καλλιπτικών φυτών, ισορροπία θρεπτικών στοιχείων, υπερσπορά, ελαφριά κατεργασία, όλες αυτές είναι διαδικασίες που εισάγονται με τη μετάβαση στην αναγεννητική καλλιέργεια, και κάθε μία από αυτές δημιουργεί ή ξεκλειδώνει αξία η οποία είναι κρυμμένη στο χωράφι ή στην παραγωγική διαδικασία, σε αντίθεση με τη συμβατική. Οπότε αυτή είναι μια
έρευνα στη Γερμανία από το Βαβαρικό Κρατικό Ινστιτούτο Γεωργίας και για συγκεκριμένη καλλιέργεια σε σιτάρι, κρυθάρι και ελαιοκράμβη στη Γερμανία χωρίς επιδοτήσεις βγαίνει ότι το κέρδος είναι έως και 60% παραπάνω για τον αγρότη για τα δύο πιο βασικά, ας πούμε, στάδια της μετάβασης στην αγεννητική. Μία αντίστοιχη εικόνα είναι φυσικά και στην Ελλάδα, με διαφορές στα κόστη των διαδικασιών και των σπόρων. Αλλά ουσιαστικά είναι όλα αυτές τις διαφορετικές διαδικασίες, κάθε μία είτε βελτιώνει το έδαφος και παράγει περισσότερο, είτε μειώνει το ρίσκο, είτε μειώνεται το κόστος από την εντατικότητα της μονοκαλλιέργειας και net δημιουργείται περισσότερο κέρδος για τον παραγωγό. Να πω λίγο ότι σας έχουμε χάσει στην κάμερα, δεν ξέρω. Ναι, δεν έχει αλλάξει κάτι, απλά έχει εδώ καταιγίδα, οπότε δεν ξέρω άμα... Εντάξει, όχι, δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Λογικά θα επανέλθει. Η παρουσίαση φαίνεται κανονικά πάντως. Ωραία, συνεχίζουμε. Οπότε εδώ δείχνουμε ένα snapshot ποια είναι η διαδικασία για να μπορεί ένας αγρότης να αρχίσει τη μετάβαση στην αναγεννητική καλλιέργεια μέσω μιας πλατφόρμας σαν και τη δική μας. Αρχικά πηγαίνουμε στον αγρότη που τον ενδιαφέρει αυτή η μετάβαση, κάνουμε έλεγχο στο έδαφος για την οργανική, κάνουμε ουσιαστικά εργοστασιακές εξετάσεις του εδάφους για την οργανική ουσία, τη δομή του εδάφους. Μαθαίνουμε το καλλιεργητικό πλάνο που εφαρμόζει τώρα ο αγρότης και στη συνεργασία μαζί του δημιουργούμε ένα εξατομικευμένο καλλιεργητικό πλάνο για την επόμενη πενταετία. Οπότε ξεκινάει σταδιακά η αλλαγή των πρακτικών και το σταδιακό είναι το πολύ σημαντικό γιατί ανάλογα με τις συνθήκες στις οποίες είναι το κάθε χωράφι ή η κάθε παραγωγή χρειάζεται τελείως εξατομικευμένη μετάβαση. Πολλές φορές μπορεί να είναι πολύ πιο αργή, τις περισσότερες φορές στην Ελλάδα που είναι πολύ υποβαθμισμένα τα εδάφη και σιγά σιγά αυτό ρυθμίζεται ανάλογα με την απόδοση του χωραφιού και της παραγωγής. Ο σκοπός φυσικά είναι να μην πέσει η παραγωγή και ιδιαίτερα να αυξηθεί από αυτή τη μετάβαση για να υπάρχει έτσι ένα άμεσο αντίκρισμα στον αγρότη. Πολύ μεγάλη σημασία έχουν υψηλής ποιότητας διαδικασίες ψηφιακές για τις μετρήσεις όχι μόνο του διοξιδίου και του άνθρακα, να παίρνονται πολλά αποδεικτικά στοιχεία από φωτογραφίες, από δορυφόρους και όλα αυτά να καταγράφονται έτσι ώστε να υπάρχουν αδιάστατα στοιχεία για τις διαδικασίες που υπήρχαν πριν και για τις διαδικασίες που έχουν εφαρμοστεί από εδώ και στο εξής. Και φυσικά, πολύ σημαντικό είναι η εξειδίκευση που υπάρχει στο εξωτερικό να τη λαμβάνει ο αγρότης μέσω οργανισμών που βοηθάνε σε αυτή τη μετάβαση, μέσω δικτύων αγροτών που είναι στην αναγεννητική καλλιέργεια, έτσι ώστε πάντα να εφαρμόζονται και οι πιο τελευταίες λέξεις, τελευταίας επιστημονικής γνώσης διαδικασίες, αλλά και αυτό να εξατομικεύεται για συγκεκριμένες περιοχές, συγκεκριμένες χώρες και συγκεκριμένες καλλιέργειες. Το βασικό εδώ που χρειάζεται πολύ μεγάλη υπογράμμιση είναι ότι για να μπορεί ένας αγρότης να βάλει τη διαδικασία της μετάβασής του στη γεωργία άνθρακα και ακριβώς επειδή όλες οι διαδικασίες αυτές πρέπει να είναι πολύ αυστηρά πιστοποιημένες, χρειάζεται εξ αρχής μια δέσμευση 5 με 10 ετών του αγρότη ότι θα μείνει σε αυτές τις διαδικασίες που θα αρχίσει να εφαρμόζει, θα τις πιστεύει, έτσι ώστε αυτές να αποδώσουν σε βάθος 2, 3, 4 ετών και να υπάρχει η μόνιμη δέσμευση διοξιδίου. Γιατί ο σκοπός της γεωργίας άνθρακας είναι ότι αλλάζει η διαδικασία και δεσμεύεται μόνιμα άνθρακας στο έδαφος. Και από εκεί και στο εξής, για κάθε χρόνο που περνάει, θα γίνεται η κατάλληλη μέτρηση και υπολογισμός του άνθρακα στο έδαφος και ο γεωργός θα παίρνει την αντίστοιχη ανταμοιβή. Τώρα, τι ευκαιρίες ανοίγονται για τις ελληνικές επιχειρήσεις? Αρχικά είναι οι αγορές άνθρακα. Οτιδήποτε έχει σχέση με κυκλική οικονομία που δεσμεύει άνθρακα και ενισχύει τις οικοσυστημικές υπηρεσίες όπως αναφέραμε και πριν. Πολύ μεγάλες ευκαιρίες παράγονται σε όλη την αλυσίδα αξίας, από την παραγωγή, τη μεταποίηση, τη διαχείριση προϊόντων και την προώθηση προϊόντων της αναγεννητικής γεωργίας.
σε πιο premium αγορές, και αυτό είναι κάτι το οποίο το φαινόμενο φαίνεται σε όλες τις αγορές διεθνώς. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη τάση για πράσινες χρηματοδοτήσεις, όχι μόνο για αναγεννητική καλλιέργεια, αλλά για βιώσιμη καλλιέργεια, πιο πράσινη καλλιέργεια, και βλέπουμε τράπεζες που ενθαρρύνουν ουσιαστικά τους πελάτες τους με πιο φτηνά επιτόκια ή με διευκολύνσεις. Οπότε και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο καρότο, άμα θέλουμε να το πούμε. Και κάτω έχω βάλει κάποιους τομείς με μεγάλο μέλλον. Είναι εταιρείες ή startups που θέλουν να ασχοληθούν είτε με δεδομένα, είτε με monitoring και remote sensing, είτε με το καινούριο τομέα των βιολογικών εδαφοβελτιωτικών και διάφορες μικροβιακές λύσεις, συστήματα παρακολούθησης και reporting και verification για βιοποικιλότητα και άνθρακα, και οτιδήποτε έχει σχέση με traceability των προϊόντων σε όλο το supply chain. Και γενικότερα έτσι τονίζω ότι κάθε κρίκος της εφοδιαστικής αλυσίδας, από την πρώτη ύλη έως και τον καταναλωτή, χρειάζεται να ξαναγραφτεί και να ξανασυνδεθεί. Οπότε υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες παντού. Ανέφερα πριν στην αρχή τι κάνουμε. Εμείς ουσιαστικά το focus είναι και στο συμβουλευτικό τομέα, αλλά και στο ερευνητικό και στο τομέα καινοτομίας. Να ασχολούμαστε με αναγεννητικά οικογενειακά μοντέλα και γεωργία. Έχουμε αρκετή εμπειρία στη βιοποικιλότητα και περιβαλλοντικά θέματα, αλλά και σε πρότυπα και σε αρχές βιωσιμότητας ESG. Και μια εξειδίκευση στην αναγεννητική καλλιέργεια, finance, συμβουλευτική εκπαίδευση, καινοτομία και έρευνα. Και το όνομα, κάτι που μου αρέσει πολύ να το τονίζω πάντα, είναι ότι βγαίνει από τη λέξη βιοποικιλότητα. Οπότε είναι κάτι το οποίο έχουμε σε πολύ κεντρικό σημείο στην καρδιά μας και στο μυαλό μας, ό,τι κάνουμε να έχει θετικό αντίκτυπο στη βιοποικιλότητα. Στο τελευταίο slide, και είναι λίγο πιο πολύ έτσι για να δώσω και θέματα για συζήτηση. Το όραμα φυσικά είναι η Ελλάδα να γίνει ηγέτης της αναγεννητικής γεωργίας. Τώρα είμαστε στα πολύ πρώιμα βήματα, αλλά υπάρχει πολύ μεγάλη ευκαιρία στη συγκεκριμένη χώρα που ζούμε και αγαπάμε. Ακριβώς επειδή υπάρχει πολύ μεγάλη αξιοποιήσιμη αγροτική γη σε καλό κόστος, έχει πολύ σημαντική ανάγκη για αναβάθμιση, οπότε κάποιος μπορεί να πάρει κάτι να μπει σε μια γη που έχει σχετικά χαμηλό κόστος και να αναβαθμιστεί πολύ. Το κλίμα που βρισκόμαστε και το μοντέλο του εδάφους έχει διαφορετικά προϊόντα που μπορούν να παραχθούν. Βρισκόμαστε σε στρατηγική θέση για εξαγωγές και φυσικά υπάρχει πολύ μεγάλο awareness και ενδιαφέρον από διεθνείς επενδυτές και αγοραστές για προϊόντα, αλλά και επενδύσεις σε αυτό το κομμάτι. Τώρα, τι χρειάζεται για το όραμα αυτό να γίνει πραγματικότητα? Είναι τα 5 points γενικά που αναφέρω. Αρχικά χρειάζονται μεγάλης κλίμακας πιλωτικά έργα, όχι μικρής κλίμακας δυστυχώς, γιατί πρέπει να δείξουν πρακτικά αποτελέσματα πώς μπορεί να αλλάξει το μοντέλο στην Ελλάδα. Πολύ σημαντικό είναι η καλή πρόσβαση σε δεδομένα, με τεχνολογίες που κάνουν monitoring και reporting, είτε από δορυφόρους είτε από τεχνολογίες εδάφους. Χρειάζονται οι θεσμοί να το υποστηρίξουν και για χρηματοδότηση και για εγγυήσεις και για οτιδήποτε υποστήριξη. Πολύ σημαντική συνεργασία εταιριών, παραγωγών και επενδυτών σε όλα τα κομμάτια του value chain, που είναι όμως ευθυγραμμισμένοι στις αρχές της αναγεννητικής καλλιέργειας και αναγεννητικής οικονομίας, και να δημιουργηθεί μια εθνική αφήγηση, ένα brand, ότι η Ελλάδα επενδύει στο φυσικό κεφάλαιό της για το μέλλον. Και έτσι ουσιαστικά όλες αυτές οι αρχές της αναγεννητικής καλλιέργειας μπορεί να εφαρμοστούν και στην ευρύτερη οικονομία και να δημιουργηθούν πάρα πολλοί τομείς που δεν έχουν μόνο άνθηση οικονομική, αλλά και περιβαλλοντική και κοινωνική. Και εδώ κλείνω γενικά την παρουσίασή μου. Πήρα λίγο παραπάνω χρόνο, αλλά ελπίζω να έδωσα αρκετή τροφή για συζητήσεις. Και θα χαρώ πολύ οποιοσδήποτε να επικοινωνήσει μαζί μου, είτε στο LinkedIn, είτε μέσω email, και να συζητήσουμε είτε οποιασδήποτε ερωτήσεις, brainstorming ή συνεργασίες. Αυτά από μένα. Αρχικά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και για το χρόνο σας και για την πραγματικά τόσο ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Ήδη έχουμε γράψει στο chat το email επικοινωνία σας, για όποιος θέλει να έρθει σε απευθείας επικοινωνία μαζί σας. Η κυρία Χριστιάνα Γαρδικιώτη, ό,τι καταλαβαίνω, θέλει να σας καλέσει σε μια παρουσίαση. Έχουμε κρατήσει τα στοιχεία, θα σας το προωθήσουμε για να έρθει και σε απευθείας επαφή. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα,
Εγώ θέλω να σταθώ και να επανέλθω και με κάποιες ερωτήσεις, αλλά να σταθώ σε αυτό που είπατε και γιατί όλη αυτή η διαδικασία και αυτή η αντιμετώπιση του εδάφους μέσω της αναγεννητικής καλλιέργειας, ότι πέρα τη δημιουργία ενός ενδεχομένως με απλοϊκούς όρους καλύτερου προϊόντος και με καλύτερους στόχους και στους οικονομικούς δείκτες, βάζει όμως και ως επίκεντρο αυτό που αναφέρατε, την προστασία δηλαδή του περιβάλλοντος, της βιοποικιλότητας και του ίδιου του εδάφους, που κατά την άποψή μου είναι ιδιαίτερα σημαντικό και ιδιαίτερα ελπιδοφόρο και για το μέλλον. Τώρα, σε κάποιες έτσι πιο ιδιαίτερες ερωτήσεις, θα θέλετε να μας αναφέρετε ποιες τεχνικές αναγεννητικής γεωργίας έχουν μεγαλύτερη επίδραση στο έδαφος. Νομίζω ότι θα ήταν σκόπιμο να το γνωρίζει και το κοινό μας. Βεβαίως. Εδώ θα επανέλθω λίγο στο slide το προηγούμενο με τις διάφορες τεχνικές, έτσι, με τις βασικές αρχές. Η απάντηση είναι ότι δεν υπάρχει μία λύση. Ουσιαστικά εξαρτάται από το έδαφος, το ιστορικό της καλλιέργειας, το μικροκλίμα. Συνήθως ξεκινάνε από κάποιες βασικές, έτσι, πιο εύκολες αλλαγές, που και αυτές έχουν πολύ σημαντικό impact, όπως η εδαφοκάλυψη με ένα κατάλληλο μείγμα σπόρων. Μετά ακολουθεί η άμεμψη σπορά, ουσιαστικά η εναλλαγή καλλιεργειών σε κάθε καλλιεργητική περίοδο, με είδη που χτίζουν και αυξάνουν την οργανική ουσία. Και μετά, εξίσου πολύ σημαντικό, είναι η μείωση του βάθους οργώματος. Οπότε δεν υπάρχει μία συγκεκριμένη τεχνική που έχει μεγαλύτερο impact. Όλα αυτά είναι πολύ πολύπλοκα βιολογικά συστήματα που πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε πολύ ολιστικά. Αλλά πάντα είναι ότι οι αλλαγές γίνονται βήμα-βήμα και με πολύ κοντινή παρακολούθηση από τον αγρότη και από εμάς, δηλαδή και από τους ειδικούς σε αυτά τα θέματα, για να γίνεται αυτό σωστά και να μην υπάρχει και ένα πρόβλημα με την παραγωγή, που είναι η ζωή του κάθε αγρότη. Αντιληπτό. Υπάρχει κάποιο αρχικό κόστος, δηλαδή ποιο είναι το κόστος για να ξεκινήσει ένας αγρότης για να μπει στην διαδικασία της αναγεννητικής καλλιέργειας? Τα πρώτα βήματα έχουν αρκετά χαμηλό κόστος. Ουσιαστικά είναι το κόστος εδαφοκάλυψης και κυρίως μειώνει τα κόστη του, η αλήθεια είναι. Το πρώτο βήμα δηλαδή που εμείς προτείνουμε είναι το πιο απλό, να είναι μόνιμα καλυμμένο το έδαφος. Και αυτό έχει σχεδόν μηδενικό κόστος. Μετά είναι η εξοικονόμηση εισρωών που σιγά σιγά έρχεται σε βάθος 1, 2, 3 ετών. Συχνά αντισταθμίζει ουσιαστικά τις αλλαγές που πρέπει να γίνουν είτε σε παράλληλες καλλιέργειες είτε σε αύξηση της εδαφοκάλυψης. Οπότε και εκεί έρχεται η εισρωή από την γεωργία άνθρακα, συνήθως εκεί στους 12 με 18 μήνες, που δίνει ένα έξτρα εισόδημα στον αγρότη για να συνεχίσει τη μετάβασή του στην αναγεννητική. Οπότε είναι αρκετά χαμηλό το κόστος για να μπει κάποιος. Το πιο σημαντικό είναι να καταλάβει ο αγρότης ότι υπάρχει αυτή η μεγάλη ανάγκη να γίνει μετάβαση και να δεσμευθεί ότι αυτό είναι το μέλλον ουσιαστικά της δικής του καλλιέργειας. Μάλιστα. Να αναφέρω μόνο στην κυρία Κούκη, γιατί μας υπέβαλε ένα ερώτημα στο chat, γιατί λόγω της κατάστασης του καιρού δεν υπήρχε ένα πρόβλημα στη σύνδεση και δεν φάνηκαν διαφάνειες 14 και 15. Να αναφέρω μόνο ότι θα σταλθεί και η παρουσίαση σε όλους τους συμμετέχοντες, προκειμένου να την έχετε και να την μελετήσετε. Επιπρόσθετα, αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω είναι, κύριε Κοριζή, για τον ιδιωτικό τομέα, δηλαδή startup, όριμες επιχειρήσεις, τράπεζες και επενδυτές, πώς μπορεί ο ιδιωτικός τομέας να συμβάλλει ή να επωφεληθεί από τα μοντέλα αναγεννητικής διαχείρισης της γης? Είναι ένα ολόκληρο σύμπαν καινούριων είτε εφαρμογών, είτε προϊόντων, είτε πλατφορμών. Ουσιαστικά οτιδήποτε έχει σχέση που αναβαθμίζει τη γη, δημιουργούνται αλυσίδες αξίας και πλατφόρμες που μπορούν να δημιουργήσουν ουσιαστικά ωφέλη, είτε σε χρήματα, είτε σε παράπλευρες συνέργειες. Οπότε θα μπορούσε κάποιος να πει απλά ότι να επενδύσει σε γη ή στις υποδομές, είτε και σε τεχνολογίες που αυξάνουν ουσιαστικά την ευχέρεια των πιο βιώσιμων ή οργανικών ή αναγεννητικών προϊόντων να μπουν στις αγορές ή να κινούνται στις αγορές. Οτιδήποτε μειώνει το ρίσκο στην εφοδιαστική αλυσίδα, και αυτό είναι
ένα από τα σημαντικά προβλήματα και στην Ελλάδα, ότι όλο το value chain, από το χωράφι δηλαδή στο ράφι, υπάρχουν αρκετά κομμάτια τα οποία λείπουν. Ο άλλος τρόπος είναι ο ιδιωτικός τομέας να προωθεί ή να κάνει συνεργασίες με brands τα οποία ακριβώς επειδή είναι πιο premium και είναι πιο περιβαλλοντικά σωστά, μπορεί να έχουν μεγαλύτερο αντίκρισμα στους καταναλωτές. Επίσης, οτιδήποτε έχει σχέση με το ESG κομμάτι που δημιουργεί αξία και μετρήσιμο περιβαλλοντικό αποτύπωμα, σίγουρα είναι κάτι το οποίο και μειώνει το ρίσκο των επιχειρήσεων, αλλά και δημιουργεί ένα πολύ καλό πρόσωπο στους καταναλωτές. Και φυσικά υπάρχει ένα πολύ μεγάλο σύμπαν νέων αγορών που ασχολούνται με τα carbon credits, με την αγορά και ουσιαστικά το sourcing προϊόντων, τα οποία είναι από πιο περιβαλλοντικά ορθές διαδικασίες και εταιρείες, το green finance. Όσον αφορά τον sourcing, πρέπει να αναφέρω ότι και στην Ελλάδα και για δημόσιες προμήθειες υπάρχει νόμος ότι προτιμούνται οι εταιρείες που προσφέρουν προϊόντα και υπηρεσίες που έχουν ουσιαστικά ένα πράσινο ή πιο περιβαλλοντικά σωστά αποτύπωμα. Οπότε σιγά-σιγά αυτά αποτυπώνονται και σε νόμους. Σωστά. Και αυτό ακριβώς που λέτε, θα υλοποιηθεί αυτή η μετάβαση, όπου κάποια στιγμή θα είναι και υποχρεωτική να εφαρμοστεί. Θα ήθελα να σας ρωτήσω επιπρόσθετα, υπάρχουν κάποιες ευκαιρίες χρηματοδότησης ή συνεργασίας για έργα αναγεννητικής γεωργίας στην Ελλάδα? Υπάρχουν αρκετά αρχικά διαθέσιμα εργαλεία από την Ευρωπαϊκή Ένωση που έχουν μπει ήδη με την κοινή αγροτική πολιτική. Δηλαδή στην Ελλάδα υπάρχουν αυτά τα αγροπεριβαλλοντικά, οι διάφορες νομοθεσίες για τα αγροπεριβαλλοντικά. Μετά υπάρχουν τα eco-schemes που ορίζουν κάποιες διαδικασίες που μπορεί να κάνει ο αγρότης και κάποιες εισρωές, κάποιες επιδοτήσεις που μπορεί να πάρει. Μετά υπάρχει αυξανόμενο ενδιαφέρον από τράπεζες, επενδυτές και αναπτυξιακές τράπεζες για αυτό που λέγεται το φυσικό κεφάλαιο που ανέφερα, οτιδήποτε ουσιαστικά μπορεί να μετρηθεί με τις οικοσυστημικές υπηρεσίες που παράγει. Μετά οι ευκαιρίες χρηματοδότησης και συνεργασίας μπορεί να είναι και όλες από αγοραστές ή με αγοραστές carbon credits. Γιατί οι εταιρείες που χρειάζονται να δημιουργήσουν ή να διερευνήσουν ένα καινούριο project, που παράγει όμως carbon credits, δηλαδή που δεσμεύει μόνιμα άνθρακα στο έδαφος ή σε οποιαδήποτε διαδικασία δημιουργούν, αυτές μπορούν να βρουν συγχρηματοδότηση ή χρηματοδότηση από επενδυτές που θα αγοράσουν ή που θα προαγοράσουν τα carbon credits. Ακριβώς. Που μπορεί να ενδιαφέρονται στο μέλλον να αγοράσουν, μόνο να χρηματοδοτήσουν το project αρχικώς. Βέβαια. Και μετά υπάρχουν και μια ειδική κατηγορία από επενδυτές, οι impact investors, και θεσμικά κεφάλαια που τους ενδιαφέρει κυρίως, έχουν δηλαδή ένα συγκεκριμένο focus σε εταιρείες και δραστηριότητες που έχουν περιβαλλοντικά θετικό και κοινωνικά θετικό πρόσημο. Οπότε και αυτό είναι κάτι που έχει σχέση με τις χρηματοδότησεις. Μάλιστα. Τεχνολογίες όπως AI και remote sensing data, πώς σας πηγαίνω τώρα από τη μία ερώτηση στην άλλη, είμαστε και τώρα προς το κλείσιμο, κάνουμε αυτή και άλλη μια ερώτηση. Επομένως, νέες τεχνολογίες όπως AI και remote sensing data, πώς μπορούν να υποστηρίξουν την αναγεννητική μετάβαση? Είναι κρίσιμες γενικά. Η τεχνολογία είναι κρίσιμη, είναι στο κέντρο της μετάβασης, γιατί χρειάζονται για όλα αυτές τις πολύ πολύπλοκες διαδικασίες πολύ σωστά και consistent δεδομένα. Οπότε οτιδήποτε παρακολουθεί το χωράφι, τις διαδικασίες, το φυτό, την υγεία ή μειώνει το κόστος παρακολούθησης, είναι πολύ σημαντικό και έχει ένα πεδίο δόξη λαμπρό. Επίσης, οτιδήποτε έχει σχέση με την παρακολούθηση και την πιστοποίηση για carbon credits είναι εξίσου σημαντικό. Δηλαδή, πέρα από ότι βοηθάει τους παραγωγούς να πάρουν αποφάσεις, είναι και ότι τους βοηθάει να πιστοποιούν την αλήθεια αυτών που κάνουν στους αγοραστές των carbon credits. Οπότε δημιουργούν μια διαφάνεια και για τους επενδυτές και για τους αγοραστές. Επίσης, όσο περισσότερο διαδεδομένη είναι η τεχνολογία, δημιουργείται και η ευκαιρία ένα pilot ή ένα μεγάλο pilot να μπορεί να διευρυνθεί και να κάνει scale και σε εθνικό επίπεδο και σε πολύ περισσότερο κοινό. Οπότε είναι σημαντικό και το AI για την λήψη αποφάσεων,
αλλά και ότι μπορεί να δημιουργεί δεδομένα και να παίρνει και να τα πιστοποιεί. Αντιληπτό. Ωραία. Μια τελευταία ερώτηση. Ολοκληρώνουμε και τη μία ώρα. Ποια είναι η σχέση της αναγεννητικής γεωργίας με την ενεργειακή ασφάλεια και την κλιματική ανθεκτικότητα της χώρας? Είναι πολύ καλή ερώτηση και αυτό είναι γενικά στο επίκεντρο είναι και κρατών και της Ευρώπης και της Ευρωπαϊκής και το European Commission, γιατί ουσιαστικά όσο πιο υγιή τα εδάφη είναι, δημιουργούν λιγότερη ανάγκη για άρδευση και είναι πολύ σημαντικό το θέμα του νερού που έρχεται στο προσκήνιο όλο και περισσότερο. Μετά, η μείωση των εισρωών του αναγεννητικού μοντέλου, δηλαδή λιγότερο κόστος σε εισρωές, πετρέλαια, ενέργεια, λιπάσματα και όλα και τις πρώτες ύλες, σημαίνει λιγότερη ενεργειακή εξάρτηση. Οπότε σημαίνει ότι γίνεται πιο βιώσιμο η όλη αλυσίδα αξίας της τροφής, γιατί δεν εξαρτάται από εισαγωγές από τρίτες χώρες, για παράδειγμα. Οπότε το food security στην Ευρώπη είναι κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Υποστηρίζεται και από ανθεκτικές καλλιέργειες, γιατί όσο πιο ανθεκτικό είναι το έδαφος, τόσο πιο ανθεκτική είναι η παραγωγή και μειώνει το κίνδυνο της απώλειας σε ακραία φαινόμενα, μειώνει την ανάγκη του ασφαλιστικού ρίσκου επίσης, γιατί έχεις μια πιο σταθερή παραγωγή και υπάρχουν πολύ λιγότερες οι φορές που τα ακραία φαινόμενα δημιουργούν ακραίες καταστροφές. Οπότε, μελλοντικά αυτό δημιουργεί πιο σταθερή εφοδιαστική αλυσίδα και βοηθάει και στη μείωση των κλιματικών πιέσεων στις αγροτικές περιοχές και έχουμε δει σχεδόν δυστυχώς κάθε 2-3 χρόνια στην Ελλάδα πολύ σημαντικά θέματα με τρομακτικές επιπτώσεις σε αγροτικές περιοχές. Σωστά. Μάλιστα. Κύριε Κοριζή, σας ευχαριστούμε πραγματικά και για τον χρόνο σας και για την εξαιρετικά ενδιαφέρουσα παρουσίαση και για το θέμα που θίξατε και μας ενημερώσατε. Από αύριο θα είναι διαθέσιμο το σημερινό webinar στην ιστοσελίδα του Νοάγκορα, όπως είχα προαναφέρει, καθώς και στα social media της Ελληνικής Αναπτυξιακής Τράπεζας. Επίσης, η παρουσίαση θα αποσταλθεί σε όλους τους συμμετέχοντες τις προσεχείς ημέρες. Και οτιδήποτε χρειαστείτε και θέλετε να έρθετε σε απευθείας επικοινωνία με τον κύριο Κοριζή, έχουμε αναγράψει το email του, αλλά μπορείτε και να μας ενημερώσετε μέσω της Διεύθυνσης Καινοτομίας για να σας φέρουμε και σε επαφή. Ευχαριστούμε θερμά. Και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Χαρά δική μου. Καλό απόγευμα. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.